Το σημερινό μας μάθημα είναι τα κριτήρια διαιρετότητας. Με τον όρο αυτό εννοούμε κάποιους κανόνες που μας επιτρέπουν να καταλάβουμε αν ένας ακέραιος α διαιρείται ακριβώς δια ενός άλλου ακεραίου β χωρίς να κάνουμε τη διαίρεση. Με τα ίδια κριτήρια διαιρετότητας μπορούμε να βρίσκουμε και τα υπόλοιπα των αντιστοίχων διαιρέσεων. Παρατήρηση 1. Ο αριθμός 0 διαιρείται με όλους τους ακεραίους. Το πηλίκ όλων αυτών των διαιρέσεων είναι 0. Δηλαδή 0 δια 5 ίσο με το 0. 0 δια 13 ίσο 0. 0 δια 2357 ίσο με το 0. Παρατήρηση 2. Το υπόλοιπο μιας διαίρεσης είναι πάντοτε μικρότερο από τον διαιρέτη. Παραδείγματος χάρη, το υπόλοιπο της διαίρεσης α δια 5 μπορεί να είναι ή 0, ή 1, ή 2, ή 3, ή 4. Το υπόλοιπο της διαίρεσης α δια 25 μπορεί να είναι οποιοσδήποτε ακέραιος από 0 συμπεριλαμβανομένου ως 24 επίσης συμπεριλαμβανομένου. Δηλαδή το υπόλοιπο μπορεί να είναι 0, 1, 2, 3 ως 24. Μια τρίτη παρατήρηση. Σε όλη τη διάρκεια της παρουσίασης, όταν λέμε ότι ο αριθμός α διαιρείται δια του β, θα εννοούμε ότι ο α διαιρείται ακριβώς δια β, δηλαδή το υπόλοιπο της διαίρεσης α δια β είναι ίσο με το 0. Τα κριτήρια διαιρετότητας είναι ιδιαίτερα χρήσιμα στην ανάλυση αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων, στην έβρεση του ελαχίστου κοινού πολλαπλασίου και του μεγίστου κοινού διαιρέτη δύο ή περισσότερων αριθμών, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις. Μερικά από τα κριτήρια αυτά είναι τα εξής. Κριτήριο διαιρετότητας δια 2. Ένας αριθμός διαιρείται δια 2 μόνο όταν το τελευταίο ψηφίο του είναι 0 ή 2 ή 4 ή 6 ή 8. Παραδείγματος χάρη οι αριθμοί 126, 5.698, 365.024, 2.680, 36.000 διαιρούνται με το 2. Αν ένας αριθμός δεν διαιρείται δια 2, το υπόλοιπο της διαίρεσης α δια 2 είναι το 1. Παραδείγματος χάρη οι αριθμοί 675, 3.621, 250.459, 10.011 που δεν διαιρούνται με το 2, όταν κάνουμε τις διαιρέσεις τους με το 2, το υπόλοιπο της διαίρεσης θα είναι πάντοτε ίσο με 1. Κριτήριο διαιρετότητας δια 3. Ένας αριθμός διαιρείται με το 3 μόνο όταν το άθροισμα των ψηφίων του διαιρείται με το 3. Παραδείγματος χάρη ο αριθμός 59.226 διαιρείται με το 3 επειδή το άθροισμα των ψηφίων του είναι ο αριθμός 5 συν 9 συν 2 συν 2 συν 6, το οποίο κάνει
24. Και επειδή ο 24 διαιρείται με το 3 και ο αριθμός 59.226 διαιρείται με το 3. Ο αριθμός 4.302.507 διαιρείται επίσης με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του είναι 4, συν 3, συν 0, συν 2, συν 5, συν 0, συν 7, το οποίο κάνει 21. Και επειδή ο 21 διαιρείται με το 3 και ο αριθμός 4.302.507 διαιρείται επίσης με το 3. Ο αριθμός 1.234.567 δεν διαιρείται με το 3, επειδή το άθροισμα των ψηφίων του είναι ο αριθμός 1, συν 2, συν 3, συν 4, συν 5, συν 6, συν 7, το οποίο κάνει 28 και ο 28 δεν διαιρείται με το 3. Αν έχουμε έναν πολύ μεγάλο αριθμό που το άθροισμα των ψηφίων του είναι παραδείγματος χάρη 136, για να δούμε αν διαιρείται με το 3, πρέπει να δούμε αν ο αριθμός 136 διαιρείται με το 3. Δεν είναι απαραίτητο να κάνουμε όμως τη διαίρεση 136 δια 3. Μπορούμε να εφαρμόσουμε το ίδιο κριτήριο για τον αριθμό 136. Επειδή το άθροισμα 1 συν 3 συν 6 κάνει 10, το οποίο δεν διαιρείται με το 3, και συμπεραίνουμε ότι ο αριθμός 136 δεν διαιρείται με το 3, άρα και ο αρχικός αριθμός, ο πολύ μεγάλος, δεν διαιρείται δια 3. Κριτήριο διαιρετότητας δια 4. Ένας αριθμός διαιρείται δια 4 μόνο όταν ο αριθμός που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του διαιρείται με το 4. Έτσι, παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 324 διαιρείται με το 4, επειδή ο αριθμός 24 που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του διαιρείται ακριβώς με το 4. 24 δια 4 κάνει 6, το υπόλοιπο είναι 0. Διαιρείται λοιπόν ο αριθμός 24 με το 4, άρα και ο αριθμός 324 διαιρείται με το 4. Επίσης ο αριθμός 236.520 διαιρείται με το 4, διότι ο αριθμός 20 που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του διαιρείται ακριβώς με το 4. Το πηλίκο είναι 5, το υπόλοιπο είναι ίσο με το 0. Τέλος, ο αριθμός 56.000 διαιρείται επίσης με το 4, διότι ο αριθμός 00, δηλαδή ο αριθμός 0, διαιρείται ακριβώς με το 4 και δίνει πηλίκο 0, όπως αναφέραμε στην αρχή της παρουσίασης. Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού α δια 4 είναι το ίδιο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού των δύο τελευταίων ψηφίων του δια 4. Έτσι, το υπόλοιπο της διαίρεσης 762.315 δια 4 είναι το ίδιο με το υπόλοιπο της διαίρεσης 15 δια 4, το οποίο υπόλοιπο είναι ίσο με 3. Το πηλίκο δεν μας ενδιαφέρει. Κριτήριο διαιρετότητας δια 5. Ένας αριθμός διαιρείται δια 5 μόνο όταν το τελευταίο ψηφίο του είναι το 0 ή το 5. Παραδείγματος χάρη, οι αριθμοί 365, 2.580, 326.700 διαιρούνται δια 5, διότι τελειώνουν σε 5 ή 0, ενώ ο αριθμός 23.452 δεν διαιρείται δια 5.
Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού με το 5 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του τελευταίου ψηφίου του αριθμού δια 5. Έτσι, για να βρούμε το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 1457 δια 5, μπορούμε να βρούμε το υπόλοιπο της διαίρεσης του 7 δια 5, το οποίο είναι το 2. Το πηλίκο το οποίο είναι 1 δεν ενδιαφέρει. Επίσης, το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 32.703 δια 5 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 03 δια 5, το οποίο υπόλοιπο είναι το 3, το πηλίκο είναι το 0. Όπως εξηγήσαμε και στην αρχή της παρουσίασης, το υπόλοιπο της διαίρεσης οποιοδήποτε αριθμού δια 5 είναι ένας αριθμός μικρότερος του 5. Επομένως, το υπόλοιπο της διαίρεσης α δια 5 μπορεί να είναι 0 ή 1 ή 2 ή 3 ή 4. Κριτήριο διαιρετότητας δια 6. Ένας αριθμός διαιρείται δια 6 μόνο όταν διαιρείται και δια 2 και δια 3. Παραδείγματος χάρη για τον αριθμό 5.214 ισχύουν τα εξής. Επειδή τελειώνει σε 4, ο αριθμός αυτός διαιρείται με το 2. Επίσης, το άθροισμα των ψηφίων του αριθμού 5 συν 2 συν 1 συν 4 είναι 12 και το 12 διαιρείται με το 3. Και επειδή ο αριθμός 5.214 διαιρείται και με το 2 και με το 3, διαιρείται και με το 2 επί 3 που κάνει 6. Μια παρατήρηση. Αν ένας αριθμός διαιρείται μόνο με έναν από τους αριθμούς 2 και 3, ο αριθμός δεν διαιρείται δια 6. Έτσι, παραδείγματος χάρη για τον αριθμό 12.350 έχουμε τα εξής. Επειδή τελειώνει σε 0, διαιρείται με το 2. Το άθροισμα των ψηφίων 1 συν 2 συν 3 συν 5 ίσον 11 δεν διαιρείται με το 3. Επομένως, ο αριθμός 12.350 δεν διαιρείται με το 3. Επειδή διαιρείται μόνο με το 2 και δεν διαιρείται με το 3, δεν διαιρείται με το 6. Για τον ίδιο λόγο, ο αριθμός 123 δεν διαιρείται με το 6, διότι δεν διαιρείται με το 2, αφού το τελευταίο ψηφίο του δεν διαιρείται με το 2, ενώ διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα 1 συν 2 συν 3 κάνει 6, που διαιρείται με το 3. Επομένως, ο αριθμός 123 δεν διαιρείται με το 6. Διαιρετότητα με το 8. Ένας αριθμός διαιρείται με το 8 μόνο όταν ο αριθμός που αποτελούν τα 3 τελευταία ψηφία του διαιρείται δια 8. Έτσι, ο αριθμός 365.760 διαιρείται με το 8 επειδή ο αριθμός 760 των 3 τελευταίων ψηφίων του διαιρείται με το 8. Η διαίρεση αυτή δίνει πηλίκο 95 και υπόλοιπο 0. Έτσι, ο αριθμός 365.760 διαιρείται με το 8. Ο αριθμός 2.452.124 δεν διαιρείται με το 8, διότι ο αριθμός που αποτελούν τα 3 τελευταία ψηφία του, ο 124, δεν διαιρείται με το 8. Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού α με το 8 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού
των τριών τελευταίων ψηφίων του δια 8. Έτσι, το υπόλοιπο της διαίρεσης αυτού του αριθμού 2.452 124 δια 8 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης 124 δια 8, το οποίο είναι το 4. Κριτήριο διαιρετότητας δια 9. Το κριτήριο αυτό είναι το ίδιο με το κριτήριο διαιρετότητας δια 3, δηλαδή ένας αριθμός διαιρείται με το 9 μόνο όταν το άθροισμα των ψηφίων του διαιρείται με το 9. Έτσι, παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 32.166 διαιρείται με το 9 επειδή το άθροισμα των ψηφίων του είναι ο αριθμός 3 συν 2 συν 1 συν 6 συν 6 που κάνει 18 και ο αριθμός 18 διαιρείται με το 9. Ο αριθμός 1.234.567 δεν διαιρείται με το 9 επειδή το άθροισμα των ψηφίων του 1 συν 2 συν 3 συν 4 συν 5 συν 6 συν 7 είναι ίσο με 28 και το 28 δεν διαιρείται με το 9. Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού με το 9 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αθροίσματος των ψηφίων του δια του 9. Έτσι, επειδή το άθροισμα των ψηφίων αυτού του αριθμού είναι 28, το υπόλοιπο της διαίρεσης 1.234.567 δια 9 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης 28 δια 9, το οποίο υπόλοιπο είναι 1. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι 3, αλλά δεν ενδιαφέρει. Κριτήριο διαιρετότητας δια 10, 100, 1000. Ένας αριθμός διαιρείται με το 10 αν τελειώνει τουλάχιστον σε ένα ή περισσότερα μηδενικά. Ένας αριθμός διαιρείται με το 100 αν τελειώνει σε 2 ή περισσότερα μηδενικά. Ένας αριθμός διαιρείται με το 1000 αν τελειώνει σε 3 ή περισσότερα μηδενικά. Έτσι ο αριθμός 13.500 που τελειώνει σε 2 μηδενικά διαιρείται με το 10, διαιρείται με το 100, αλλά δεν διαιρείται με το 1000. Είπαμε ότι για να διαιρείται με το 1000 πρέπει να τελειώνει τουλάχιστον σε 3 μηδενικά. Κριτήριο διαιρετότητας δια 11. Θα δώσουμε 2 κριτήρια διαιρετότητας με το 11. Πρώτο κριτήριο. Για να βρούμε αν ένας αριθμός διαιρείται με το 11, χωρίζουμε τον αριθμό σε διψήφια τμήματα, αρχίζοντας από το τέλος του αριθμού προς την αρχή του αριθμού. Προσθέτουμε αυτά τα διψήφια τμήματα. Αν το άθροισμά τους διαιρείται με το 11, τότε και μόνο ο αριθμός διαιρείται με το 11. Έστω παραδείγματος χάρη ο αριθμός 368.125. Το διαιρούμε σε διψήφια τμήματα από το τέλος προς την αρχή. Προσθέτουμε αυτά τα διψήφια τμήματα, δηλαδή 36 συν 81 συν 25. Το άθροισμα αυτό κάνει 142. Ο αριθμός 142 δεν διαιρείται με το 11, επομένως και ο αρχικός αριθμός 368.125 δεν διαιρείται με το 11. Για τον αριθμό 8.735.606, για να δούμε αν διαιρείται με το 11, χωρίζουμε πάλι τον αριθμό σε διψήφια τμήματα από το τέλος προς την αρχή και προσθέτουμε 8 συν 73
συν 56 συν 0,6. Το άθροισμα αυτό κάνει 143. Ο αριθμός 143 διαιρείται ακριβώς δια 11. 143 δια 11 κάνει 13. Το υπόλοιπο της διαίρεσης είναι ίσο με το 0. Επειδή ο 143 διαιρείται με το 11, ολόκληρος ο μεγάλος αριθμός 8 εκατομμύρια κλπ. Διαιρείται επίσης με το 11. Για να δούμε αν ο αριθμός 143 διαιρείται με το 11, δεν είναι απαραίτητο να κάνουμε τη διαίρεση. Μπορούμε πάλι τον 143 να τον χωρίσουμε με τον ίδιο τρόπο σε διψήφια τμήματα από δεξιά προς τα αριστερά και να προσθέσουμε 1 συν 43 που κάνει 44. Επειδή ο αριθμός 44 διαιρείται με το 11, άρα και ο αριθμός 143 διαιρείται με το 11, και αφού ο αριθμός 143 διαιρείται με το 11 και ο αρχικός αριθμός 8.355.606 διαιρείται επίσης με το 11. Ακόμη ένα κριτήριο διαιρετότητας με το 11 Το κριτήριο αυτό είναι πιο γρήγορο, αλλά χρειάζονται προσθέσεις με θετικούς και αρνητικούς αριθμούς. Αν λοιπόν δεν γνωρίζετε πώς γίνονται αυτές οι προσθέσεις με θετικούς και αρνητικούς αριθμούς, παραλείψτε αυτό το κριτήριο. Σύμφωνα με το κριτήριο αυτό, ξεκινούμε από το τέλος του αριθμού προς την αρχή, προσθέτοντας τα ψηφία του με πρόσημα εναλλάξ συν και πλην, αρχίζοντας με πρόσημο συν. Ο αριθμός διαιρείται με το 11 μόνον αν το παραπάνω άθροισμα διαιρείται με το 11. Παραδείγματος χάρη για τον αριθμό 23.687 αρχίζουμε να προσθέτουμε ως εξής. Για τον 7 συν 7, για τον 8 πλην 8, για τον 6 συν 6, για τον 3 πλην 3, για τον 2 συν 2. Το άθροισμα αυτό είναι ίσο με 4. Επειδή ο αριθμός 4 δεν διαιρείται με το 11, συμπεραίνουμε ότι και ο αριθμός 23.687 δεν διαιρείται με το 11. Για τον αριθμό 523 εκατομμύρια μάλλον, 53.729, κάνουμε πάλι την εξής πρόσθεση. Συν 9 πλην 2, συν 7 πλην 3, συν 5 πλην 0, συν 3 πλην 2, συν 5. Το άθροισμα αυτό εδώ, συν 9 πλην 2, συν 7 πλην 3, συν 5 μείον 0, συν 3 μείον 2, συν 5 είναι ίσο με 22. Επειδή ο αριθμός 22 διαιρείται με το 11, επομένως και ο αριθμός 523.053.729 διαιρείται με το 11. Για τον αριθμό 863.049, το αντίστοιχο άθροισμα είναι συν 9 πλην 4, συν 0 πλην 3, συν 6 πλην 8. Το άθροισμα αυτό κάνει 0. Όπως έχουμε πει στην αρχή της παρουσίασης, ο αριθμός 0 διαιρείται ακριβώς με όλους τους αριθμούς. Επομένως, ο 0 διαιρείται και με το 11 και άρα ο αριθμός 863.049 διαιρείται με το 11. Ένα άλλο κριτήριο είναι το κριτήριο διαιρετότητας δια 25. Ένας αριθμός διαιρείται δια 25
μόνον όταν ο αριθμός που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του διαιρείται δια 25. Έτσι, παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 32.575 διαιρείται με το 25, διότι ο αριθμός που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του, δηλαδή ο αριθμός 75, διαιρείται ακριβώς με το 25. Το πηλίκο είναι 3 που δεν ενδιαφέρει, το υπόλοιπο είναι ίσο με το 0. Επειδή λοιπόν ο 75 διαιρείται με το 25 και ο αριθμός 32.575 διαιρείται με το 25. Ο αριθμός 6.305 δεν διαιρείται με το 25, διότι ο αριθμός 05 που αποτελούν τα δύο τελευταία ψηφία του δεν διαιρείται ακριβώς με το 25. Για να διαιρείται ένας αριθμός με το 25, πρέπει ο αριθμός των δύο τελευταίων ψηφίων του να είναι ή 00, ή 25, ή 50, ή 75, δηλαδή υπάρχουν μόνο 4 διψήφοι που διαιρούνται ακριβώς δια 25. Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού με το 25 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού των δύο τελευταίων ψηφίων του δια 25. Έτσι, παραδείγματος χάρη, το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 76.362 δια 25 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 62 δια 25. Το πηλίκο είναι 2 και το υπόλοιπο είναι 12, άρα και το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 76.362 δια 25 είναι 12. Κριτήριο διαιρετότητας δια 125. Ένας αριθμός διαιρείται δια 125 μόνον όταν ο αριθμός που αποτελούν τα τρία τελευταία ψηφία του διαιρείται δια 125. Έτσι ο αριθμός 653.500 διαιρείται δια 125, διότι ο αριθμός 500 των τριών τελευταίων ψηφίων του διαιρείται δια 125. Η διαίρεση αυτή δίνει πηλίκο 4 που δεν μας ενδιαφέρει, το υπόλοιπο της διαίρεσης είναι 0. Ο αριθμός λοιπόν αυτός διαιρείται με το 125. Ο αριθμός 26.325 δεν διαιρείται δια 125, επειδή ο αριθμός 325 δεν διαιρείται με το 125. Για να διαιρείται ένας αριθμός με το 125, πρέπει ο αριθμός των τριών τελευταίων ψηφίων του να είναι ή 000 ή 125 ή 250 ή 375 ή 500 ή 625 ή 750 ή 875. Υπάρχουν μόνο 8 τριψήφοι που διαιρούνται δια 125. Το υπόλοιπο της διαίρεσης ενός αριθμού δια 125 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού των τριών τελευταίων ψηφίων του δια 125. Έτσι, παραδείγματος χάρη, το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 46.422 δια 125 είναι ίσο με το υπόλοιπο της διαίρεσης του αριθμού 422 δια 125, το οποίο υπόλοιπο είναι ίσο με 47. Θα δείξουμε τώρα μερικά πρόσθετα κριτήρια διαιρετότητας.
Δίνουμε πρώτα κάποιους ορισμούς που είναι χρήσιμοι. Ένας αριθμός α λέγεται πρώτος αν οι μόνοι διαιρέτες του α είναι ο αριθμός 1 και ο ίδιος αριθμός α. Παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 7 είναι πρώτος, διότι οι μόνοι διαιρέτες του είναι το 1 και το 7. Επίσης οι αριθμοί 2, 3, 5, 11 και άπειροι άλλοι αριθμοί είναι πρώτοι. Ο αριθμός 6 δεν είναι πρώτος, διότι εκτός από το 1 και 6 έχει ως διαιρέτη και το 2 και το 3. Ένας αριθμός που δεν είναι πρώτος λέγεται σύνθετος. Ο αριθμός 6 λοιπόν είναι σύνθετος. Επίσης οι αριθμοί 4, 6, 8, 9, 10 είναι όλοι σύνθετοι. Δώσαμε τους παραπάνω ορισμούς για να μην γίνει σύγχυση με τον επόμενο ορισμό. Δύο αριθμοί λέγονται πρώτοι μεταξύ τους εάν ο μέγιστος κοινός διαιρέτης τους είναι ίσος με 1. Έτσι, επειδή ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των αριθμών 3 και 7 είναι ίσος με 1, οι αριθμοί 3 και 7 είναι πρώτοι μεταξύ τους. Οι αριθμοί 6 και 8 δεν είναι πρώτοι μεταξύ τους, διότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των αριθμών 6 και 8 είναι το 2. Για να είναι δύο αριθμοί πρώτοι μεταξύ τους, δεν είναι απαραίτητο οι αριθμοί να είναι και πρώτοι αριθμοί. Έτσι, ενώ ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των αριθμών 4 και 9 είναι 1, δηλαδή οι αριθμοί 4 και 9 είναι πρώτοι μεταξύ τους, κανένας από τους αριθμούς 4 και 9 δεν είναι πρώτος. Ο 4 έχει διαιρέτη και τον 2, ο 9 έχει διαιρέτη και τον 3. Επίσης, ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των αριθμών 6 και 11 είναι 1. Δηλαδή οι αριθμοί 6 και 11 είναι πρώτοι μεταξύ τους. Αλλά μόνο ο 11 είναι πρώτος, ενώ ο 6 είναι σύνθετος. Δίνουμε τώρα ένα γενικότερο κριτήριο διαιρετότητας. Αν οι αριθμοί α και β είναι πρώτοι μεταξύ τους, δηλαδή ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των αριθμών α και β είναι ίσος με 1, ένας αριθμός διαιρείται με το α επί β όταν διαιρείται και με το α και με το β. Έτσι, επειδή ο 6 είναι ίσος με 2 επί 3 και οι αριθμοί 2 και 3 είναι πρώτοι μεταξύ τους, διότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των 2 και 3 είναι ίσος με 1, ο αριθμός λοιπόν θα διαιρείται με το 6 αν διαιρείται και με το 2 και με το 3. Επίσης ο 24 είναι ίσος με 3 επί 8 και ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των 3 και 8 είναι ίσος με 1. Δηλαδή οι αριθμοί 3 και 8 είναι πρώτοι μεταξύ τους. Άρα ένας αριθμός διαιρείται με το 24 αν διαιρείται και με το 3 και με το 8. Χρειάζεται εδώ προσοχή ο αριθμός 24 είναι ίσος και με 4 επί 6. Όμως οι αριθμοί 4 και 6 δεν είναι πρώτοι μεταξύ τους, διότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των 4 και 6 είναι ίσος με 2. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε ότι ένας αριθμός διαιρείται με το 24 αν διαιρείται με το 4 και με το 6. Παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 36 διαιρείται και με το 4, το πηλίκο είναι 9, διαιρείται και με το 6.
αλλά ο αριθμός 36 δεν διαιρείται με το 24. Αυτά ήθελα να σας πω για το σημερινό μάθημα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.